Αζέρι έχουν ανεβάσει οι ποδοσφαιριστές στην περιοχή του Χιώτη, με τον Γούπεϊ να εκτελεί απευθείας το κάρι μπάλα. Πολύ μεγάλη φάση, καθόλου ασφάλεια δεν παρέχει το 1-1 σε ένα παιχνίδι που μόλις έχει ξεκινήσει. Δείτε εδώ το εκπληκτικό φάουλ από τον Γούπεϊ. Προσπαθούν τώρα οι παίκτες της Νεύτσι. Καλή κυκλοφορία της μπάλας, βγαίνει ο Χιώτης, επικίνδυνη κατάσταση, το πλασέ και δυστυχώς έχουμε το 1-0 για το Νεύτσι. Να λοιπόν το 1-0 για τους Αζέρους, που είναι ένα αποτέλεσμα που σαφώς ανατρέπει τα δεδομένα και δημιουργεί τεράστια προβλήματα. Η άμυνα του ΑΠΟΕΛ που έδειξε και σε προηγούμενες φάσεις, δείτε εδώ το κενό, το πλασέ που γίνεται, η μπάλα παίρνει πορεία προς τα δίχτυα. Νομίζω πως ο Σαντίκοφ είναι αυτός που την σπρώχνει, που αγγίζει τελευταίος, θέλοντας να καταλευτούν κενά που φαίνεται να προκύπτουν στην άμυνα. Γούπεϊ δοκιμάζει το σουτ, η μπάλα στα δίχτυα. Ευνηδιάζει, ο απόλυτος ευνηδιασμός θα λέγαμε. Στο 30ο λεπτό ο Γούπεϊ νομίζω πως κάπου έχει χτυπήσει η μπάλα, αλλά δεν αλλάζει κάτι. Αυτό είναι ένα εκπληκτικό γκολ από τον Γούπεϊ. Δείτε από πού δοκιμάζει ο Γούπεϊ, την πορεία που παίρνει μπάλα και καρφώνεται στα δίχτυα του Χιώτη. Νομίζω πως δεν χτυπάει τελικά, πήρε μια τροχιά η μπάλα παράξενη. Εδώ θα δούμε και καλύτερα. Ο Αλεξάνδρου παρακολουθεί. Δείτε πως πάει η μπάλα και σαν τηλεκατευθυνόμενο πλησιάζει την περιοχή. Πάσα για τον Μαντούκα, παλιά στην περιοχή. Να η ευκαιρία, Αλονεύτης, δεν θα γίνει τον γκολ, θα γίνει τώρα τον Μπενασούρ. Ό,τι χρειαζόταν το ΑΠΟΕΛ, έστω και σε ένα χρονικό σημείο που δεν είχε καλή παρουσία στο παιχνίδι. Ο Σελίμ Μπενασούρ βάζει την μπάλα στα δίκτυα και ξαναβάζει το παιχνίδι, στο παιχνίδι της πρόκρισης το ΑΠΟΕΛ. Ξανά η φάση από την παλιά, εδώ ο Αλονεύτης θα μπορούσε εδώ πρώτος να τελειώσει. Ευτυχώς που πρόλαβε ο Μπενασούρ και παρά την προσπάθεια δύο παιχτών εκεί της Νεύτσι, η μπάλα θα πάει στα δίκτυα. Πίντο, περιμένει ο Σέρτσο. Νέο λάθος από τον Πίντο. Και για να δούμε τώρα πώς θα απομακρυνθεί ο κίνδυνος στην περιοχή Νεύτσι. Δύσκολα τα πράγματα, θα γίνει το 3-1 και πλέον το ΑΠΟΕΛ είναι πρώτου φάσματος πάρα πολύ κοντά με τον αποκλεισμό, δυνηρό αποκλεισμό. Με τον Φλαβίνιο εδώ να αρχίζει και να τελειώνει μόνο στην προσπάθεια. 3-1, εκεί που το ΑΠΟΕΛ είχε δημιουργήσει τις πιθανότητες, είχε αναπτερώσει τις ελπίδες του. Πάσα για τον Αντόρνο, ανεβαίνει ο Αλεξάνδρου. Σε αυτόν πάει μπάλα με τη μία, Μπούντιμιρ ευκαιρία, δοκάρι και έξω. Δεν θα βγει τελικά η μπάλα έξω, Αλεξάνδρου επιμένει, κόρνερ τώρα για το ΑΠΟΕΛ.